σε τι προϊόντα χρησιμεύει η ντούλια 1, τι βγάζουμε από εδώ. Η νούμερο 1 θα πάει για ειδικά προϊόντα. Τα μαζεύουμε έτσι μόλις κοκκινήσουν και να είναι αγουροπά, γιατί τα θέλουμε σκληρά για τα προϊόντα που θα γίνουν. Η δε νούμερο 2, που έχει και περισσότερα αντιοξυδοτικά από ό,τι έχει η νούμερο 1, θα πάει για τη μεταποίηση, για του λειτουργικά τρόφιμα ή όπου αλλού μας ζητήσουν. Εδώ τώρα λοιπόν βλέπουμε καταρχήν ότι ήδη έχετε βγάλει κάποια δικά σας προϊόντα. Ναι. Εδώ έχουμε το λικέρ κράνου, έτσι. Λικέρ κράνου γίνεται με δικά μου αποστάγματα και απόσταγμα κράνου μέσα, και το συμπυκνωμένο εκχύλισμα κράνου με βιολογική ζάχαρη, το οποίο το χρησιμοποιούν σαν, μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε και στο γιαούρτι, στο γάλα, στο τσάι. Εν ολίγης, για αυτούς που δεν γνωρίζουν, θα θυμηθούν τα παλιά τα χρόνια τις λεμονάδες και τις βυσσινάδες που τις είχαμε συμπυκνωμένες και τις αραιώναμε με το νεράκι, έτσι. Μπράβο, σωστά, ναι, αραιώνεται με το νερό και το πίνετε, είναι καταπληκτικό. Πολλοί κόσμος τους αρέσει πάρα πολύ. Αλλά... Μπορούμε να το κάνουμε τώρα, ναι, να το δοκιμάσουμε. Βεβαίως, το βάλαμε όλο μέσα στο μπουκάλι τώρα, δηλαδή μια ποσότητα τόση, ώστε να... Και βέβαια ενώ κάνουμε αυτό το ποτό, μπουκάλι, το δροσιστικό, ναι, να πούμε σε τι χρησιμεύει, γιατί έχει θεραπευτικές ιδιότητες το κράνο. Έχει θεραπευτικές ιδιότητες. Ντόπιοι εδώ το χρησιμοποιούσαν πάρα πολύ για κάθε φορά που μας πονούσε η κοιλιά ή, συγγνώμη, όταν είχαμε διάρρεια, μας έδινε η μητέρα μας από αυτό και σταματούσε αμέσως. Έχει συνεπώς πολύ καλή απόδοση σε εντερικές αλλά και στομαχικές διαταραχές, έτσι. Έχει πάρα πολύ. Το χρησιμοποιούν και για έλκος στομάχου. Ο Πελτές το χρησιμοποιούσε η μητέρα μου γιατί είχε έλκος. Λίγο θα πάμε και πιο κοντά στον κρανεώνα, αφού πιούμε στην υγειά σας το δροσιστικό που μας ετοιμάσατε, για να πούμε τι ακριβώς γίνεται με την καλλιέργεια αυτή που ενδεχομένως να αποτελεί και μια εναλλακτική λύση για ορεινές και ημιορεινές περιοχές, καθώς μετά την έρευνα που έχει κάνει ο κύριος Ντούλιας, οι ενδιαφερόμενοι αγρότες μπορούν να πάρουν πλέον έτοιμα τα φυτά τους. Το έτοιμα θα το εξηγήσουμε στη συνέχεια τι σημαίνει, γιατί έχουν γίνει έρευνες προκειμένου να ετοιμαστούν αυτά τα φυτά. Να πάρουν λοιπόν έτοιμα τα φυτά τους και να κάνουν μια, θα λέγαμε, τεμπέλικη καλλιέργεια. Περίπου τεμπέλικη. Οπωσδήποτε χρειάζεται φροντίδα. Στην υγειά σας λοιπόν. Στην υγειά σας. Εξαιρετικό. Τα κράνα έχουν υψηλή περιεκτικότητα σε αντιοξυδοτικά. Τα οικονομικά αποτελέσματα από τη μεταποίηση των κράνων είναι πολλαπλά και βέβαια σημαντική μπορεί να είναι και η προστιθέμενη αξία. Εάν η καλλιέργεια της κρανιάς οργανωθεί σωστά, λόγω των εξαιρετικών, όπως λένε, ιδιοτήτων της, μπορεί να ξεπεράσει σε απόδοση ακόμη, γιατί όχι, και τη μαστίχα χείου, αλλά και τον κρόκο κοζάνης, όπως επισημαίνουν οι επιστήμονες. Τα κράνα είναι ένα προϊόν ιδιαίτερα γνωστό σε όλη την Ελλάδα, αστικές και μη περιοχές. Παραδοσιακά χρησιμοποιούνται για την παρασκευή ποτών, μαρμελάδας και γλυκών. Και βέβαια εδώ βρίσκουμε και το εκχύλισμα, αλλά και άλλα προϊόντα. Οι φαρμακευτικές ιδιότητες είναι γνωστές από παλιά. Χρησιμοποιούνται ακόμη και στις μέρες μας για εντερικές και στομαχικές παθήσεις λόγω της τυπτικότητάς τους, που οφείλεται στις τανίνες. Ο φλοιός, η βλαστή και οι ρίζες χρησιμοποιούνταν ως αντιπυρετικά. Αυτό είναι ξύλο κρανιάς. Και παλαιότερα, όταν ακόμη οι δάσκαλοι χρησιμοποιούσαν τις βέργες, λέγεται ότι προτιμούσαν από ξύλο κρανιάς, καθώς είναι ιδιαίτερα σκληρό και ανθεκτικό. Το ξύλο κρανιάς είναι σκληρότατο και αντοχή σε θράψη. Τα πιο γερά γλιτσόξυλα των τσοπάνων γίνονταν από νεαρούς βλαστούς κρανιάς. Ακάρδιων και στερεών όλων όμοιων κέρατη την πυκνότητα και την ισχύν, χαρακτηρίζει το κρανόξυλο ο Διοσκουρίδης. Εξάλλου, όπως λέγεται, από ξύλο κρανιάς κατασκευάστηκε και ο δούριος ύπος της Τρίας. Κρανίσια ήταν τα δώρατα των αρχαίων θηρευτών και των πολεμιστών του Μεγάλου Αλεξάνδρου, ενώ από το σκληρό ξύλο της κρανιάς κατασκευάζονται διάφορα μικροαντικείμενα. Καλλιέργεια κράνων, το θέμα της εκπομπής μας, με καλεσμένο τον καθηγητή φαρμακευτικής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, τον κύριο Ευγένιο Κοκάλου. Κύριε Κοκάλου, την καλλιέργεια της κρανιάς
την γνωρίζουμε σήμερα. Η κρανιά ως δέντρο που αυτοφύεται στη χώρα μας είναι ένα θέμα που το συναντούμε από την αρχαιότητα. Τα δέντρα μάλιστα ήταν γνωστά από την εποχή του Ομήρου ως κράνια δέντρα και μάλιστα σύμφωνα με το Θεόφραστο το ξύλο της κρανιάς ήταν τόσο σκληρό που το χρησιμοποιούσαν για να φτιάχνουν κυνηγητικά όπλα, μπαστούνια, τόξα και διάφορα άλλα. Ο μύθος δε λέει, σύμφωνα με τον Παυσανία, ότι από κρανιά φτιάχτηκε και ο δούριος Σύπος. Αποδίδονται πολλές λοιπόν, υπάρχουν πολλές θεωρίες, μύθοι και δοξασίες για την κρανιά. Οι παλαιότεροι, ίσως της δικής σας ηλικίας, γνωρίζουν ότι από την κρανιά φτιάχναν και τις περίφημες βέργες που πήγαιναν κάποτε στα δημοτικά σχολεία και χρησιμοποιούσαν οι δάσκαλοι ως ένα μέσο αντιεκπαιδευτικό, θα το λέγαμε εμείς. Είναι έτσι λοιπόν με τα κράνα? Ναι, είναι έτσι, με τη διαφορά όμως ότι όπως